when I'm alone. I'm lost in these memories, living behind my own illusion. Lost all my days. Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό βίντεο, μετά από πολύ ψάξιμο, μετά από πολύ υδρότα, έψαχνα, δεν έβγαινε η παραγγελία, έγινε το ένα το άλλο, είναι επιτέλους εδώ. Καινούρια ακουστικά. Steel Series Arc της Nova One, τα πρώτα θεωρητικά καλά ακουστικά που έχω. Λοιπόν, επίσης έχω βάλει νέο LED στο γραφείο μου και πρέπει να είναι καλύτερο για τα βίντεο unboxing. Μισό λεπτό λίγο. Μισό. Είναι αυτό. Καλό είναι, απλά το κακό είναι ότι δεν φαίνεται τα γράμματα εδώ. Μπα, θα βάλω το άλλο, δεν φαίνεται καλά εδώ. Τι λέτε, γράψτε στα σχόλια όσοι θέλετε αυτό και όσοι θέλετε το άλλο. Μισό. Ωραία, συνεχίζουμε. Λοιπόν, δεν θα κάτσω να μιλήσω πολύ για αυτά τα ακουστικά, απλά έκανα αρκετή έρευνα ώστε να βρω τι ήθελα και κατέληξα σε αυτά. Τα βρήκα παντού 70 ευρώ. Υπήρχε όμως κάποιο site που δεν με έκανε sponsor, για να το πω. Βέβαια δεν θέλω και sponsor, το έχω ξαναπεί, νομίζω με 14 προφανώς. Αλλά τα βρήκα με 54 ευρώ, νομίζω 55, κάπου εκεί τέλος πάντων. Οπότε ναι, δεν εξοδεύω άλλο χρόνο. Πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, κάπου είχα βάλει εγώ ένα κοπίδι τώρα, εδώ πάνω. Πού είναι? Να το. Ωραία. Λοιπόν, πάμε, ανοίγουν από εδώ. Λοιπόν, πω, έκανα βλακεία. Αυτό ανοίγει έτσι και... Ναι, έκανα βλακεία, νομίζω. Ναι. Κλείνουν τουλάχιστον. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, για όσους τους ενδιαφέρουν τα stats, γιατί που τι decibels έχει και το μικρόφωνο κτλ. Δεν τα ξέρω αυτά. Τα γράφει βέβαια εδώ πάνω. Θα τα βάλω στην περιγραφή αν τα θέλετε. Ναι. Λοιπόν, ωραία, δεύτερο κουτί. Ωραία, τίποτα άλλο μες στο κουτί. Πόσο καιρό περίμενα γι' αυτό. Ωραία. Λοιπόν, θα κοιτάξουμε τα ακουστικά σε λίγο. Μισό να πάρω και αυτό από εδώ. Ωραία. Κάτι άλλο εδώ μέσα. Εδώ πέρα έχει... είναι silica gel. Θα το πετάξω. Ωραία. Μέσα τίποτα. Λοιπόν, open this for glory. Βγαίνει αυτό. Ωραία, για να δούμε τι έχει εδώ μέσα. Αυτοκόλλητα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν αυτό είναι κάτι δικό μου, κάτι περίεργο, αλλά όταν κάποιο πώς το λένε, gaming και τα λοιπά, ακουστικά, τα πάντα, πληκτρολόγια, αντικείμενα, κάποια εταιρεία έχουν αυτοκόλλητα μέσα, το respect μου για αυτή ανεβαίνει instant. Δεν ξέρω, παίζει όταν κάνω και room tour, να δείτε, έχω και το δωμάτιο μου γεμάτο αυτοκόλλητα, αλλά ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ τα αυτοκόλλητα σε εταιρείες για gaming και τα λοιπά, οπότε αυτά σίγουρα θα τα αξιοποιήσω και είναι και πολύ ωραία αυτοκόλλητα. Ωραία, τα βάζω στην άκρη για τώρα αυτά. Κάτι άλλο εδώ. Ωραίο καλώδιο, πολύ ωραίο. Κάτσε να πετάω αυτά που έχω εδώ. Πολύ ωραίο καλώδιο και είναι και σχετικά μακρύ, αρκετά μακρύ βασικά, για όσο το θέλεις. Auxiliary, έχει ένα δεύτερο καλώδιο. Είναι για αυτούς, ναι, που θέλει το
στο PC τους δύο θύρες για μικρόφωνο και για... Ναι, οκ, εντάξει. Αυτό δεν θα το χρειαστώ από ό,τι φαίνεται, το βάζω και αυτό στην άκρη τώρα. Τίποτα άλλο εδώ μέσα. Και αυτό από ό,τι φαίνεται είναι το μικρόφωνο. Δεν κάνω λάθος. Όχι, βλακεία, το μικρόφωνο είναι μέσα στα ακουστικά. Θα το δείτε τώρα. Λοιπόν, αυτά μισό να τα βάλω αλλού στην άκρη. Τα παίρνω κάτω αυτά για να δούμε τα ακουστικά. Πάμε. Λοιπόν, από πού να αρχίσω τώρα. Εδώ το σκίζεις, ωραία. Πανέμορφα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, να βγάλουμε και αυτό εδώ. Είναι perfect. Δεν ξέρω τι λέτε, είναι perfect. Λοιπόν, το μαξιλαράκι είναι πάρα πολύ ωραίο, θα το δοκιμάσω και σε λίγο. Ωραία. Και να το και το μικρόφωνο που σας έλεγα, το οποίο βγαίνει έτσι. Oh. Και το μικρόφωνο είναι πολύ καλό, βγαίνει έτσι. Οπότε είναι έτσι πως θα φοράς. Αν θες, ας πούμε, αν δεν θες το μικρόφωνο άλλο, μπορεί να μπει μέσα. Ωραία. Εδώ έχουμε volume button. Είναι πάρα πολύ μαλάκα αυτά. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Έχουμε για mute εδώ. Τίποτα άλλο. Αυτά. Λοιπόν, έχουμε και εδώ ένα headband το οποίο μπορείς να το ρυθμίσεις. Από εδώ. Πιο ψηλά, πιο χαμηλά. Προς το πάνω θα το αφήσω έτσι. Θα δω αν μου είναι ok. Μπες. Ωραία. Και πάμε να τα δοκιμάσω. Λοιπόν, βγάζω το άλλο το ακουστικό. Με αυτό είναι το μικρόφωνο μου. Δεν ξέρω αν ακούγεται και από το κινητό, αλλά αυτό έχω σαν μικρόφωνο. Πάμε ελπίζω να ακούγομαι. Πάμε να τα βάλω. Ναι, θέλει να τα μεγαλώσω λίγο. Λοιπόν. Είναι τέλεια. Κάθονται τέλεια στα αυτιά. Είναι πάρα πολύ ωραία και το μικρόφωνο. Δυστυχώς δεν μπορώ να με δείξω, αλλά κάθονται τέλεια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης, από ό,τι άκουσα, έχουν πάρα πολύ καλό cancellation. Δεν ξέρω αν... Πάντως, ναι, δεν ακούω και πολύ. Πάμε να τα τεστάρουμε, ενώ τους εξωτερικούς ήχους. Επίσης, μου αρέσει πολύ το logo της SteelSeries. Άκυρο, αλλά μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, πάω να βάλω το καλώδιο και να τα τεστάρω. Λοιπόν, θα βάλω το καλώδιο εδώ, θα τα τεστάρω με το παλιό μου το κινητό. Όπα. Ένα παλιό Redmi είναι. Ωραία, έτσι είναι και wired. Λοιπόν, πάμε. Θα βάλω το αγαπημένο μου τραγούδι. Το Trooper από τους Iron Maiden. Και πάμε. Σε 3, 2, 1. Όπα. Δεν ακούγονται. Technical difficulties. Ναι, τα έχω βάλει ανάποδα. Θα κάνουμε πως δεν συνέβη ποτέ αυτό. Τρία, 2, 1. Πάλι δεν ακούγονται. Τι συμβαίνει? Λοιπόν, έχουμε τεχνικές δυσκολίες. Το ένα ακουστικό δεν ακούγεται. Θα το ψάξω μισό. Ναι. Είχα βάλει το καλώδιο ανάποδα. Anyway. Πάμε ξανά headphone sound. Λοιπόν, test. 3, 2, 1.
Τέλειος ήχος. Και το noise cancellation είναι τέλειο. Οριακά δεν ακούω τι λέω. Τέλειο. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα και ένα microphone test. Αυτό είναι το quality από το microphone και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό, γιατί το έβαλα να το ακούσω. Τώρα από εδώ με ακούτε, δεν φαίνεται κάτι προφανώς, αλλά αυτό είναι το quality και ναι, αυτό έχω να πω. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Λοιπόν, τα ακουστικά είναι πάρα πολύ καλά. Ένα μικρό review για αυτά. Το headband αυτό είναι πολύ ωραίο και μπορείς να το... Είναι καλό που μπορείς να το... Πώς το λένε, να το προσωμεί... Καταλάβατε τι θέλω να πω, να το... Επίσης μπορείς να μεγαλώσεις αυτά που μόλις συνειδητοποίησα. Που επίσης θέλει να τα τραβήξεις. Που είναι καλό, γιατί σε άλλα ακουστικά που έχω χρησιμοποιήσει μπορεί να τα ακουμπήσω λίγο πάνω στο κεφάλι μου και ας πούμε να είναι έτσι και να κλείσουν. Αυτά θέλει δύναμη για να τα ανοίξεις, που είναι κάτι καλό. Επίσης αυτά είναι πάρα πολύ μαλακά και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Ο ήχος είναι πάρα πολύ ωραίος. Το μικρόφωνο για τέτοια ακουστικά είναι πάρα πολύ καλό. Και είναι πολύ ωραία επίσης το ότι μπορείς να το κάνεις retract πίσω. Και ναι, δεν ήταν και το πιο επαγγελματικό unboxing αυτό, αλλά ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like για περισσότερα και μπορεί να έρθουν και άλλα unboxing στο μέλλον. Bye.